μαμάδες έχουν τόσους πολλούς και διαφορετικούς ρόλους. Να είναι καλές δασκάλες, ακροατές, να είναι πάντα χαρούμενες, να ξέρουν να παίζουν συνέχεια, να έχουν αστήρευτη υπομονική ενέργεια. Αυτό που χρειάζονται και αυτό που θέλω και πιστεύω ότι χρειάζονται είναι να τους δίνω και στη διατροφή τους, που είναι κάτι πάρα πολύ σημαντικό για μένα. Είναι κάτι τελείως μη διαπραγματεύσιμο. Οι αγωνίες, οι ανησυχίες, οι προσδοκίες και οι επιθυμίες και οι στόχοι που έχουν η μητέρα για τα παιδιά τους είναι ήδη παντού για όποια μαμά. Δεν θέλουν κάτι άλλο τα παιδιά, δεν θέλουν τελειότητα, θέλουν μόνο αγάπη. Θέλω μετά από κάποια χρόνια να κοιτάξω τα αγόρια μου και να σκεφτώ τελικά έκανα κάτι καλό εγώ.